Hello everybody, κοιτάξτε εδώ, μπλουζάκι, Jimmy Ηλιάδης, Channel. Τα έβγαλα χθες, είναι πανέμορφα και αυτό το πράγμα. Ήταν να κάνω μια ανακοίνωση ότι πήρα μπλουζάκι και κάτι άλλο. Μόλις περάσω τα 50 sub, βασικά μόλις φτάσω 50 subscribers, θα κάνω φάρσα σε πιτσαρία. Θα είναι η φάρσα για τα 50, θα είναι το βίντεο για τους 50 subscribers. Και μόλις περάσω 100 subscriber θα αρχίσω να τις πουλάω με έναν τρόπο που ξέρω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Έχουμε δει 40 subscribe. Ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Δεν το έχω πει σε κανένα βίντεο. Οι ίδιες θα πουλάω όπως είναι τώρα. Και like, subscribe, περιμένετε. Και μετά σε λίγο καιρό θα κάνω και ένα δεύτερο κανάλι που θα ανεβάζω τραγούδια από τον υπολογιστή, γιατί τώρα τα ανεβάζω από το κινητό. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!